Νομίζω ότι όλα πήγαν πάρα πολύ καλά. Ελπίζουμε, Μίκη, ότι θα είμαστε συνεπείς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το Δημοτικό μας Συμβούλιο, όπως ξέρεις, σήμερα θα σου επιδώσει όλα τα εύσημα της ανακήρυξής σου ως επιτήμου δημότη και θα μετονομάσουμε το θέατρο το οποίο πρόκειται να κατασκευάσουμε στο παλιό λιμάνι ως θέατρο. Χαίρομαι πολύ που ως δήμαρχος της προηγούμενης περίοδου ξεκινήσαμε από εδώ, θυμάσαι την προσπάθεια, και εδώ είναι ένα παράδειγμα πως τη συνέχεια της Δημοτικής Αρχής. Λοιπόν, είμαστε περήφανοι. Μου το έχετε ξαναπεί. Το σπιτάκι εδώ που κόλλησε, δηλαδή ποια είναι η διαφορά τελικά? Το τραγούδι αυτό το έγραψε ο Μίκης 12 χρονών. Είναι το πρώτο τραγούδι. Λοιπόν, ελάτε. Κάτσε. Καλημέρα σας πάλι. Καλημέρα. Όχι, δεν μπαίνουμε, δεν μπαίνουμε. Συνήθως βάζουν το χειμέριο Τώρα εντάξει. Λοιπόν, Μίκη, όταν ήρθε ο πατέρας σου εδώ το 48, βρήκε πλήρχους και κεράμους ατάκτους ειρημένους, τους οποίους χρησιμοποίησε για να χτίσει το σπίτι. Όταν εμείς ήρθαμε τώρα πρόσφατα και γκρεμίσαμε σουβάδες και τα λοιπά, βρήκαμε ένα σπίτι το οποίο ήταν... Πες το. Το σπίτι του οικογενειακού ήταν πέταξε. Ναι, ωραία, εντάξει. Ναι, οι Γερμανοί στον πόλεμο το προβαδίσαν. Και ήταν ένας στρόχαλος, ένα χάλασμα. Λοιπόν, ανασύστασε πρόχειρα, όπως μπορούσε, με τα υλικά που βρήκε εκεί το βορβαδισμένο σπίτι, ανασύστασε πρόχειρα το σπίτι. Όταν γκρεμίσαμε τώρα τους σουβάδες και τα λοιπά, βρήκαμε ότι ήταν ένα επιρρεπές, δηλαδή να πέσει σπίτι, και οπότε έπρεπε να το θωρακίσουμε. Λοιπόν, τώρα αυτό που κάναμε το πρώτο είναι ότι θωρακίστηκε εσωτερικά. Έγινε με πλέγμα και μπετόν, επεξεργόμενο μπετόν, έγινε μια εσωτερική επένδυση, όλη η τύχη, όλο το σπίτι μέσα, όπως ακριβώς ήταν, έγινε, θωρακίστηκε με μπετόν. Έτσι. Αυτή είναι η πρώτη αλλαγή που κάναμε. Η δεύτερη αλλαγή προέκυψε από την επιλογή μας ότι αυτό το σπίτι θα γίνει μουσείο. Για να γίνει μουσείο χρειαζόταν δύο πράγματα. Πρώτον, πρέπει να υπάρχει μία ροή, μία κυκλοφορία των ανθρώπων. Δεν είναι ότι δεν θα έπρεπε να υπάρχουν σκαλιά, γιατί καλή ώρα σε και εμάς τώρα δεν μπορούσε ένα καροτζάκι να κυκλοφορήσει. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα να το φέρουμε το δάπεδο σε ένα επίπεδο, να σηκωθεί το δάπεδο παραπάνω από ό,τι ήταν, γιατί πριν υπήρχαν κάποια σκαλιά, και να σηκωθεί μαζί και το σπίτι προς τα πάνω. Αυτό μας επέβαλε και μία αλλαγή στη σκεπή. Η σκεπή, αν θυμάσαι, ήταν προς τα ανατολικά, έτσι. Τώρα, έτσι πως έγινε με τους αρχιτέκτονες, με τη μελέτη που κάνανε, έχει την σκεπή να βλέπει προς τα βόρεια. Έτσι, αυτή είναι μια εξωτερική αλλαγή που έγινε, μαζί με την κατάργηση της πόρτας αυτής εδώ, που είναι παράθυρο τώρα, γιατί δεν μπορεί ένα σπίτι να έχει πάρα πολλές πόρτες. Θα έχει μία θα μπαίνεις, μία θα βγαίνεις. Αυτές λοιπόν οι αλλαγές γίνανε, και αυτό που βλέπεις τώρα είναι το ίδιο το σπίτι σου. Για όλους τους άλλους εδώ που βρίσκεστε, ο άνθρωπος που έζησε περισσότερο χρόνο εδώ μέσα είναι η κυρία Τζέλα Στούρου. Είναι η σύντροφος του Γιάννη του Θοδωράκη, του αδερφού του Μίκη.
Πριν 70 χρόνια και 75, 85 χρόνια. Ναι, ναι. Άντε. Τρέχα, μπαμπά, τρέχα. Αυτό είναι ένα δωμάτιο και διαμορφωθεί με ανοιχτή τουαλέτα. Εντάξει. Αυτό είναι. Εδώ θα είναι ο χώρος των περιοδικών εκθέσεων. Δηλαδή θα είναι ένας χώρος. Θα είναι Οπότε τώρα είσαι ο ξενογματικός να πάρεις. έτσι βίντεο τραβάω. Εσείς δεν υπάρχει κανένας άλλος να τα τραβάει. Τα παρασκήνια. Έχει πόρτα, έχει πόρτα. Η άνοιξη. Ας μη μας ξεχάσεις εκεί στα μακριά. Μπαίνω μέσα στο μουσείο. Όχι. Μηχανική και εργολάβη. Μηχανική και εργολάβη. Κύριε Σκουλάκη. Και έχει κάνει εκεί το Τιμικέ μια χοροδία την οποία ονομάζει Κόλος Θεοδωράκης και πηγαίνει σε όλα τα βράδια. Η γυναίκα του είναι βουλευτήνα στη Βουλή της Γερμανία. Φαίνεται η Κρήτη τραβάει τους Γερμανούς. Να ετοιμάζονται οι φίλοι του Μίκη, οι φίλοι να ετοιμάζονται. Σάββατο 4 Έκτου 2016. Και σαν Χανιώτης και σαν Έλληνας νιώθω περήφανος για αυτή τη στιγμή που γράφει τη δική του ιστορία από το 1870 έως και σήμερα. Βεβαίως, βεβαίως. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο καφές είναι στο τραπέζι και σας περιμένει χρόνια. Τώρα πού πάμε, Λένα? Τώρα σπίτι. Κρεβάτι. Ναι. Όχι, όχι.